Καλησπέρα. Σάββατο 24 Οκτώου έχουμε ένα PSP για δοκιμή για να το δώσουμε μέσω Ventura σε ένα φίλο μας. Πάμε να δούμε αν λειτουργεί, αν ανοίγει και διαβάζει το UMD πριν το δώσουμε για να κάνουμε το σχετικό έλεγχο. Ανοίγουμε το power από κάτω. Βλέπουμε ότι ανοίγει εδώ. Θα ανοίξουμε το πορτάκι από πάνω. Έχω ένα δικό μου παιχνίδι εδώ πέρα. Αυτό εδώ. Πάμε να το βάλουμε πίσω. Να το δοκιμάσουμε. Και να δούμε αν διαβάζει καλά. Χωρίς προβλήματα, ώστε να πάει στον φίλο μας πολύ καλά. Κλείνουμε. Βλέπουμε ότι διαβάζει κάτω. Και με τη μία αναγνωρίζει το παιχνίδι. Θα πατήσουμε να μπούμε λίγο στο παιχνίδι. Το start. Το χ μάλλον, όχι το start. Είναι αθόρυβο, δεν κάνει ήχο καθόλου, ούτε χράτς. Όλα καλά διαβάζει. Εφόσον είμαστε σίγουροι ότι διαβάζει και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μπορούμε να το δώσουμε με ασφάλεια να το στείλουμε.